Θα κάνουμε μια σύνδεση με Πλατεία Ελευθερίας στο Ηράκλειο για να παρουσιάσουμε το σπίτι του Αιμοδότη, το οποίο έχει στηθεί εκεί με πρωτοβουλία του Τμήματος Αιμοδοσίας του Πανεπιστημιακού Γενικού Νοσοκομείου Ηρακλείου, της ομάδας αιμοδοσίας του Παγνή και του συνδέσμου βέβαια Αιματοκρίτη. Θέλω να καλησπερίσω τον κύριο Στέλιο Ψυχαράκη, ιατρός αιμοδοσίας Παγνή. Κύριε Ψυχαράκη, καλησπέρα σας, σας ευχαριστήσω πολύ. Καλησπέρα σας, κύριε Βαναγιωτόπουλε, από το σταθμό αιμοδοσίας της Πλατείας Ελευθερίας. Και την κυρία Ειρήνη Γεριανάκη, πρόεδρο Παγκρίτιου Συνδέσμου Εθελοντών Αιμοδοτών και Δοτών και Δωρητών Οργάνων Σώματος Αιματοκρίτης. Τα έχουμε πει, κυρία Γεριανάκη, δεκάδες φορές, προκειμένου να αναδείξουμε τις δράσεις σας. Καλησπέρα και ακόμα μια φορά σας ευχαριστούμε για την ευγενική σας πρόσκληση. Έχει στηθεί, κύριε Ψυχαράκη, να ξεκινήσω με εσάς, έχει στηθεί το περίφημο σπίτι του Αιμοδότη στο κέντρο του Ηρακλείου. Να πούμε κάποιες λεπτομέρειες για αυτή τη δράση. Η αλήθεια είναι, κύριε Παναγιωτόπουλο, ότι πλέον είμαστε υπερήφανοι για τις δράσεις οι οποίες πραγματοποιούνται στο κέντρο της πόλης μας. Στην ουσία, μέσα στα μέτρα τα υγειονομικά τα οποία επικρατούν και σχετίζονται με τους περιορισμούς μετακινήσεων με σκοπό την πρόληψη της νόσου COVID-19, η Διευθύντρια της Αιμοδοσίας Παγνή, κυρία Λιδάκη, σε συνεργασία με το Βενιζέλιο Νοσοκομείο, με τη στήριξη του Αντιπεριφερειάρχη του κυρίου Βαμβακά και της Αντιδημάρχου της κυρίας Παπαδάκη, δημιούργησαν το κέντρο αιμοδοσίας της Πλατείας Ελευθερίας. Είναι ένας σταθμός ο οποίος προσφέρει ζωή σε ανθρώπους που το έχουν πραγματικά ανάγκη μέσα σε ιδιαίτερα δύσκολες συνθήκες. Φυσικά, πρέπει να γνωρίζουμε ότι σε όλη την Ελλάδα αυτή τη στιγμή υπάρχει έλλειψη αίματος και είμαστε υπερήφανοι. Αυτό θέλω να σας ρωτήσω, κύριε Ψυχαράκη, αν κατά τη διάρκεια της πανδημίας, αυτόν τον ένα χρόνο, οι ανάγκες για αίμα έχουν αυξηθεί και αν έχουν αυξηθεί και σε επίπεδο περιφέρειας Κρήτης. Οι ανάγκες φυσικά και έχουν αυξηθεί. Έχουμε συνεχώς ανάγκες, καθώς το αίμα αποτελεί και ένα ευπαθές προϊόν το οποίο έχει ημερομηνία λήξης στις 40 ημέρες, οπότε συνεχώς βρισκόμαστε σε μια διαδικασία να βρούμε νέους αιμοδότες, να βρούμε ανθρώπους που θέλουν να προσφέρουν ζωή, που θέλουν να βοηθήσουν τον συνάνθρωπο. Φυσικά είμαστε υπερήφανοι διότι, όπως σας είπα και προηγουμένως, το Ηράκλειο ήδη αυτή τη στιγμή, ο Ιανουάριος του 2021 σε σχέση με τον Ιανουάριο του 2020, έχει μια αύξηση της αιμοδοσίας της τάξης του 20%. Τι σημαίνει αυτό με λίγα λόγια? Ότι οι Ηρακλειώτες έχουν συνέστηση του τι ακριβώς συμβαίνει, προσφέρουν αίμα και όχι μόνο για τους Ηρακλειώτες, αλλά και για ανθρώπους που βρίσκονται σε νοσοκομεία όπως το ΑΧΕΠΑ, το ΛΑΙΚΟ, το Τζάνιο και είμαστε στην θέση να πούμε ότι συνδράμουμε και άλλα νοσοκομεία τα οποία βρίσκονται εκτός της περιφέρειας του νομού Ηρακλείου. Φυσικά, σε αυτό, από τη μία πλευρά υπάρχουν οι θεσμικοί οι οποίοι μας έχουν στηρίξει σε όλη αυτή τη διαδικασία, η περιφέρεια, ο Δήμος, το Βενιζέλιο Νοσοκομείο, το Πανεπιστημιακό, αλλά φυσικά πολύ μεγάλο ρόλο παίζουν και οι εθελοντές, οι οποίες βρίσκονται δίπλα μας από την αρχή της πανδημίας και από την αρχή των μέτρων, εφαρμογής των μέτρων σχετικά με τον περιορισμό της μετακίνησης. Και δίπλα μου βρίσκεται η κυρία Γεριανάκη, η πρόεδρος του Αιματοκρίτη. Μου δίνετε και την καλύτερη πάσα, κύριε Ψυχαράκη, να περάσουμε λίγο στην κυρία Γεριανάκη. Κυρία Γεριανάκη, ο Αιματοκρίτης σε ακόμα μία δράση, σε ακόμα μία πρωτοβουλία βρίσκεται δίπλα προκειμένου να βοηθήσει και να στείλει ένα μήνυμα. Δεν θα μπορούσαμε παρά να αποδεχτούμε την πρόσκληση των φορέων και να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Και πραγματικά θα ήθελα να ευχαριστήσω αιμοδότες και αιμοδότριες που δεν πτωήθηκαν ούτε από την πανδημία, ούτε από την κακοκαιρία των τελευταίων ημερών και ήταν εδώ κοντά μας. Το σπίτι του Αιμοδότη, ένα μικρό κιόσκι που έχει στηθεί στην Πλατεία Ελευθερίας, φιλοξενεί πραγματικά όλους τους ανθρώπους που θέλουν να ενημερωθούν, όχι μόνο για την εθελοντική αιμοδοσία, αλλά και για άλλους θεσμούς, όπως είναι η δωρεά μυελού των οστών. Έχουμε πολύ μεγάλη αύξηση στις εγγραφές, την δωρεά ομφάλιου αίματος σε συνεργασία με την ΔΙΤΟΒ του Πανεπιστημίου μας και φυσικά για τη δωρεά οργάνων. Μία δέσμη, αν θέλετε, θεσμών και κινήσεων που πραγματικά φέρνουν την Κρήτη σε επίπεδο πρωτιάς πλέον. Έχουμε και δράσεις πέρα από τη δράση αιμοδοσίας, δηλαδή να έλθει κάποιος πολίτης να σας προσεγγίσει προκειμένου να δώσει αίμα. Έχουμε και την πολύ σημαντική δράση της ενημέρωσης
κυρία Γεργιανάκη. Δηλαδή κάποιος ο οποίος θέλει να ενημερωθεί εκτενώς και για το θέμα της αιμοδοσίας αλλά και της δωρεάς μυελού των οστών, σωστά? Φυσικά, και αυτό νομίζω ότι είναι και η πρωτοπορία της όλης προσπάθειας, πάντα σε αγαστή συνεργασία με την κινητή μονάδα της αιμοδοσίας του Πανεπιστημιακού. Μπορεί ο κόσμος να έρθει να ενημερωθεί. Είμαστε εδώ εξειδικευμένοι εθελοντές, γιατροί, νοσηλευτές, για να λυθούν απορίες. Είναι παρήγορο που στον μήνα αυτό είδαμε ότι το μέσο όρο ηλικίας να κατεβαίνει. Έρχονται παιδιά 18, 19, 20 χρονών και αιμοδοτούν, γίνονται δωρητές μυελού. Και αυτό είναι κάτι που πραγματικά μας χαροποιεί πολύ. Κατά τη διάρκεια της πανδημίας και λόγω των κρουσμάτων κορονοϊού υπάρχει ένας γενικότερος δισταγμός, ένας προβληματισμός, μία βεβαιότητα, και να ξεκαθαρίσουμε βέβαια ότι τίποτα από αυτά δεν πρέπει να ισχύει. Φυσικά, να τονίσουμε για άλλη μια φορά ότι η COVID-19 δεν μεταδίδεται μέσω αίματος. Τα πρωτόκολλα είναι πολύ αυστηρά, ήταν πάντα αυστηρά στην αιμοδοσία, αλλά τώρα ένα παραπάνω, οπότε δεν συντρέχει κάποιος λόγος ανησυχίας. Να πούμε ότι σε γενικές γραμμές οι αιμοδότες, τουλάχιστον αυτοί που συσπυρώνονται στον Παγκρίτιο Σύνδεσμο Αιμοδοτών, επειδή ακριβώς δίνουν πολλά χρόνια και είναι συνειδητοποιημένοι, γενικά δεν αντιμετώπισαν άγχος και φόβο. Ακόμα όμως και αυτή της πρώτης φοράς ήρθαν, ενημερώθηκαν και πραγματικά έχουμε αυτή την αύξηση για την οποία αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους. Κύριε Ψυχαράκη, να αναφερθούμε λίγο στο πολύ αυστηρό πρωτόκολλο, ειδικά σε περίοδο πανδημίας και κορονοϊού. Η αλήθεια είναι ότι πλέον για να μπορέσουν να πραγματοποιηθούν οι αιμοδοσίες σε εξωτερική βάση εκτός νοσοκομείου, τηρούμε όλα τα αυστηρά υγειονομικά πρωτόκολλα που υπάρχουν από τον ΕΟΔΗ. Πιο συγκεκριμένα, στο χώρο μας οι καρέκλες βρίσκονται σε 2 μέτρα απόσταση μεταξύ τους και ο μέγιστος αριθμός αιμοδοτών που μπορούν να δουν ταυτόχρονα είναι 3. Επομένως, κανένας αιμοδότης δεν έχει να φοβηθεί τίποτα όσον αφορά τη μετάδοση του κορονοϊού μέσα στη συγκεκριμένη δομή. Υπάρχουν υπερσύγχρονα μηχανήματα, ο εξοπλισμός μας είναι ο πλέον κατάλληλος και το προσωπικό μας έχει εκπαιδευτεί με τέτοιο τρόπο ώστε ακόμη και μετά την απομάκρυνση του αιμοδότη και την προσέλευση του νέου να υπάρχει δυνατότητα απολίμανσης άμεσης, καθαρισμού του χώρου, και με αυτόν τον τρόπο ακόμη και κατά τη διάρκεια της αιμοληψίας αλλά και κατά τη διάρκεια που ο αιμοδότης παραμένει στο χώρο, ώστε να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα έχει καμία ανεπιθύμητη παρενέργεια λόγω της αιμοδοσίας, είμαστε ασφαλείς και κύριοι για τους αιμοδότες αλλά και για το προσωπικό το οποίο βρίσκεται συνεχώς σε μια αέναη μάχη με την διατήρηση ικανοποιητικού αριθμού μονάδων αίματος. Και είναι και πολύ πιο εύκολο, κύριε Ψυχαράκη, για έναν πολίτη που επιθυμεί να δώσει αίμα να πάει στην Πλατεία Ελευθερίας, σε ένα εξωτερικό χώρο, σωστά, παρά σε ένα νοσηλευτικό ίδρυμα. Όραμα της αιμοδοσίας, Παγνή, κύριε Παναγιωτόπουλε, είναι πλέον ο αιμοδότης να μην χρειάζεται να επισκεφτεί ποτέ ξανά ένα χώρο όπως είναι το νοσοκομείο. Δεν υπάρχει κανένας λόγος ένας υγιής για να δώσει αίμα να εισέρχεται μέσα σε ένα νοσοκομείο. Και γι' αυτό το λόγο, με την υποστήριξη τόσο της περιφέρειας όσο και του Δήμου αλλά και των εθελοντών μας, οι οποίοι βρίσκονται συνεχώς δίπλα μας, προσπαθούμε να δημιουργήσουμε ένα χώρο ο οποίος να είναι και πρακτικός αλλά και ασφαλής για όλους τους αιμοδότες, να μπορούν να προσέρχονται καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου, να στηρίζουν τις αιμοδοσίες, να στηρίζουμε τον συνάνθρωπο που έχει ανάγκη και φυσικά όλους αυτούς τους ασθενείς που μεταγγίζονται είτε τακτικά είτε σε επίγουσα βάση, και να υπάρχει η επάρκεια που απαιτείται ώστε κανείς να μην αναζητήσει αίμα στο μέλλον. Θέλουμε να σας ενημερώσουμε και για το αν μπορούμε, και για το ωράριο λειτουργίας, ώστε να το πείτε στους τηλεθεατές σας και εσείς με τη σειρά σας. Καθημερινά, Δευτέρα με Σάββατο, 9.30 με 2, και τα απογεύματα που εφημερεύει το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, 5.30 με 8. Είμαστε εδώ, θέλουμε να έρθει ο κόσμος και για να ενημερωθεί από το σπίτι του αιμοδότη, αλλά και για να δώσει αίμα, μυελό των οστών, να μάθει και τη μεταμόσχευση οργάνων και φυσικά για οποιαδήποτε δράση η οποία σχετίζεται με εθελοντισμό και προσφορά ζωής, και με χαρά θα βρισκόμαστε εδώ για οποιονδήποτε έχει την παραμικρή απορία. Κυρία Γεργιανάκη, ένα μήνυμα στους τηλεθεατές μας. Το μήνυμα που θα ήθελα να δώσω είναι μαζί με ένα τεράστιο ευχαριστώ εκ μέρους του Συλλόγου για όλη αυτή την ανθρωπιά και την καλοσύνη που έχουν δείξει οι αιμοδότες όλο αυτό το διάστημα, είναι να προσπαθήσουμε να κάνουμε τα πράγματα καλύτερα δίνοντας αίμα τακτικά.
Οι γυναίκες μπορούν να δίνουν κάθε 4 μήνες και οι άνδρες κάθε 3. Αυτό είναι το πρόβλημα στη χώρα, γι' αυτό δεν έχουμε επάρκεια. Αν λοιπόν αλλάξουμε λιγάκι τις συνήθειές μας, δίνουμε αίμα σταθερά, τότε κανείς δεν θα χρειάζεται να αναζητά εναγώνια. Μάλιστα. Κυρία Γεριανάκη, κύριε Ψυχαράκη, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Στείλατε για ακόμα μία φορά ένα πολύ ηχηρό μήνυμα. Δεν έχουμε τίποτε να χάσουμε παρά μόνο να κερδίσουμε και εμείς και οι συνάνθρωποι μας μέσα από αυτή την ξεχωριστή πρωτοβουλία, το να δώσουμε αίμα. Να σας ευχαριστήσω πολύ και συγχαρητήρια για ακόμα μία φορά για τις πρωτοβουλίες σας. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Να είστε καλά.